Γεια σας φιλαράκια. Ένα βίντεο που μου ζητάνε πολλά παιδιά θα κάνουμε σήμερα μαζί, το οποίο έχει ως θέμα δράπανο ή φρέζο δράπανο. Θα πει κανείς που ίσως από τους φίλους μας δεν το έχει ψάξει λιγάκι, ποια είναι η διαφορά τους. Η διαφορά είναι τεράστια. Το δράπανο είναι για κάθετες διατρήσεις, για διατρήσεις λαμαρίνα, σιδήρου, χυτοσιδήρου και οτιδήποτε είναι αυτό, όταν θέλουμε να κάνουμε πολλαπλές τρύπες με σταθερό άξονα, όταν θέλουμε να κάνουμε σωστή δουλειά, είναι ένα ωραίο εργαλείο, το οποίο είναι το επιτραπέζιο και το υποδαπέδιο, το οποίο έχει δική του κολόνα ή είναι πάνω στο τραπέζι του πάγκου μας, και το μεγάλο κεφάλαιο που ανοίγουμε σήμερα, το οποίο δεν καλύπτεται με ένα βίντεο και είναι σοβαρές οι παρεμβάσεις, σοβαρές οι παρατηρήσεις. Και είναι πολλά πράγματα που είμαι σίγουρος ότι θα τα ξεχάσω σε ένα βίντεο. Δεν μπορούν να υποθούν όλα. Είναι το φρέζο δράπανο. Το φρέζο δράπανο είναι το εργαλείο το οποίο κάνει και τη δουλειά του δράπανου. Δηλαδή κάνει και τις κάθετες διατρήσεις σε ένα οριζόντιο κομμάτι που είναι η βάση μετάλλου μας. Αλλά το μεγάλο ατού που έχει μπορεί να περιφέρεται δεξιά-αριστερά, εγκάρσια ή κατά μήκος, η πλάκα η οποία είναι και η βάση του μετάλλου που είτε συγκρατούμε με διάφορα εργαλεία, είτε με ένα διαιρέτη, είτε οτιδήποτε άλλο. Οι δουλειές που κάνει το φρεζοδράπανο, κατά τη γνώμη μου, είναι αναντικατάστατες. Δεν μπορεί να τις κάνει κανένα άλλο εργαλείο. Υπάρχουν βιντεάκια στην αγορά, οι οποίοι πολλοί φίλοι μετατρέπουν τον τόρνο τους με μια κάθετη πλάκα και κάνουν τις δουλειές τους. Είναι μια λύση, αλλά φρεζοδράπανο δεν είναι ποτέ. Είναι ένα βίντεο που θα ήθελα να μην το προσπεράσετε έτσι, γιατί έχει πολύ ωραίες παρατηρήσεις μέσα. Και ο λόγος που το πήρα εγώ είναι αρκετά σοβαρή αγορά. Δεν είναι εύκολη αγορά το φρεζοδράπανο. Και το οποίο έχει πολλές κατηγορίες, έχει πολλές υποδιαιρέσεις πάνω του. Εγώ το πήρα με ποια λογική. Αν έχεις μόνο τόρνο, ένα εργαλείο το οποίο είναι πολύ αξιοσέβαστο να υπάρχει στη φαρέτρα μας, που λέω και το λένε πολλά παιδιά και ευχαριστώ, το οποίο όμως μόνος του ο τόρνος είναι εξαιρετικά περιορισμένος στις εργασίες, τις οποίες τις εκτοξεύει το συμπλήρωμα που λέγεται φρεζοδράπανο. Θα συμφωνήσουν πολλά παιδιά που έχουν στην κατοχή τους και τα δύο. Εγώ αγοράζοντας πρώτα τον τόρνο μου, έκανα κάποιες εργασίες πάνω του, που μου αρέσανε, για μένα. Ήτανε πολύ ελλιπές όμως, ήτανε λυπής το εργαλείο, αν δεν υπάρχει δίπλα του ένα φρεζοδράπανο, γιατί κάνει τις διαδρομές που δεν μπορεί να κάνει ο τόρνος. Αγοράζοντας το, δεν τελειώνει εκεί το έργο όμως. Αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι. Αγοράζοντας ένα φρεζοδράπανο, έχει πολλαπλές χρήσεις, τις οποίες χρήσεις τις επεκτείνει απλά και μόνο μια αγορά ενός εργαλείου πάνω του. Μπορείς να έχεις το φρεζοδράπανο με ένα απλό τσοκ, είτε αυτόματο, είτε με την τροχαλία, είτε με το ταφάκι που έχει πάνω, και να λες όλα κομπλέ, κάνω κάθετες διατρήσεις. Θα σου έρθουν όμως δουλειές στα χέρια σου που θα χρειαστεί επεκτηνόμενα συνεχώς να αγοράζεις εργαλεία. Και δεν έχουν κανένα άχρηστο λόγο. Σε ενθουσιάζουν οι αγορές πλέον, οι οποίες είναι πολλαπλές. Μπορώ να πω ότι άνετα, ότι για να κάνεις την 100% δεν θα την κάνεις ποτέ την εφαρμογή του, θα χρειαστεί πάντα να αγοράζεις στον δρόμο σου. Αν θες να ικανοποιήσεις ένα φύλλο, μια εργασία από ένα φύλλο. Αν χρειαστεί να πάρεις κάποια μόντουλ, κάποια ειδικά γλύφανα, τα οποία να κατασκευάσεις ένα γρανάζι. Αυτό θα σε κάνω να προβεί σε αγορές. Εγώ θα ήθελα να δούμε μαζί τις στοιχειώδεις χρήσεις, μια γκάμα εργαλείων που θα μπορέσεις στο φρεζοδράπανό σου να το απογειώσεις, αλλά να μην σου φύγει και μια περιουσία. Αν πούμε ότι μπορούσαμε να αγοράσουμε και 100% τα εργαλεία που παρέχονται σε ένα φρεζοδράπανο σαν παρελκόμενα, είναι σίγουρο ότι ανεβάζουν ίσως και δύο φορές, ίσως και τρεις φορές την αγορά του δραπάνου, του φρεζοδράπανου μάλλον. Από εκεί και πέρα αρχίζει η επιλογή τι φρεζοδράπανο θέλουμε να πάρουμε. Αυτό που έχω εγώ στην κατοχή μου δεν είναι σε καμία περίπτωση επαγγελματικό. Πολλοί φίλοι έχω δει σε διάφορες ομάδες, επειδή ασχολούμαι, ότι έχουν κάνει πάρα πολλά έργα με ένα φρεζοδράπανο τέτοιου τύπου. Αλλά δεν είναι τυχαίο που ένας παππούς, εντός εισαγωγικών, ένα εργαλείο που είναι παππούς μάλλον, να το διατυπώσω καλύτερα, λέει ο άλλος, γιατί να πάρω αυτό και να μην πάρω του Σπύρου.
το φρεζοδράπανο. Σαφέστατα, ο εχθρός ο μεγάλος ενός, μιας εργασίας μάλλον που κάνουμε στο φρεζοδράπανο, είναι ο κραδασμός. Όσο μικρότερο είναι το εργαλείο, τόσο μεγαλύτερους κραδασμούς έχει. Αυτά τα δύο είναι αντιστρόφως ανάλογα μεταξύ τους. Όσο μεγαλύτερο είναι το έργο που κάνουμε, τόσο θα μας στερεί τις δυνατότητες στο φρεζοδράπανο. Το συγκεκριμένο φρεζοδράπανο που έχω εγώ, το οποίο είναι και άλλα εφάμιλά του, κυκλοφοράνε 2-3 brand name με αυτό το στυλάκι, είναι αρκετά καλό για την αποθήκη μου. Έχω κάνει πάρα πολλά έργα μαζί του. Ειδικά στο αλουμίνιο δεν έχει απολύτως κανένα πρόβλημα. Στο μέταλλο όμως παρουσιάζει κραδασμούς. Άρα θα κάνουμε τη δουλειά που κάνει ένα μεγάλο εργαλείο σε πολύ περισσότερο χρόνο θα το κάνουμε όμως. Σε καμία περίπτωση όμως, κατά τη γνώμη μου, μπορεί άλλοι παιδιά να έχουν διαφορά σκέψεις, δεν μπορείς να φρεζάρεις ένα καπάκι. Δεν θα πάρεις ένα καπάκι από ένα μπλοκ μηχανής και θα το πλανιάρεις πάνω σε αυτό το εργαλείο. Δεν το συζητάω καθόλου, εγώ δεν θα το έκανα ποτέ μου. Κάνεις όμως αριστουργήματα σε μικρές εργασίες. Και ειδικά στο αλουμίνιο. Το αλουμίνιο, επειδή είναι μαλακό μέταλλο, εξ ορισμού μας πάει ότι δεν έχει με το ανάλογο κονδύλι, δεν έχει τους κραδασμούς. Πάμε λοιπόν να δούμε κάποιες βασικές ρυθμίσεις. Είναι πολύ φτωχό ένα βίντεο για να παρουσιάσει όλο τον κόσμο του φρεζοδράπανου. Είναι ένας τόρνος και ο τόρνος έχει άπειρες λειτουργίες. Άλλες τόσες έχει, κατά τη γνώμη μου, πάντα σαν ερασιτέχνης, παιδιά. Δεν είμαι δάσκαλος, ούτε είμαι επαγγελματίας. Έχει τεράστιες δυνατότητες. Ένα εργαλείο σαν ένα φρεζοδράπανο, γι' αυτό το πήρα φρέζοδράπανο και δεν το πήρα δράπανο. Μπορείς να περιφέρεις πάνω του ανάλογα με τη συγκράτηση ένα όποιο εργαλείο και να κάνεις τις εργασίες σου ακριβώς με όποια μοίρα αν θέλεις, ακόμα και με δέκατο του χιλιοστού ακρίβεια. Πάμε περίπου να δούμε τι κάνει το εργαλείο αυτό και να δούμε και μία μικρή γκάμα, αν μου επιτρέπεται ο όρος, εργαλείων τα οποία είναι τα περιφερειακά του και που αξίζει ένα παλικάρι να τα έχει στην κατοχή του. Αν δεν μπορεί και δεν δύναται να τα πάρει όλα μαζί, τα παίρνεις σιγά σιγά πιλωτικά και χτίζεις εντός αγγείλης μια μικρή γκάμα την οποία θα μπορείς να πιάνεις όποια εργασία θέλεις εσύ, πάντα σε ερασιτεχνικό ή μη επαγγελματικό κόσμο. Νομίζω ότι δεν θα μπορούσες να έχεις ένα κατάστημα και να κάνεις έργα και να παίρνεις ένα φρεζοδράπανο τέτοιο, κατά τη γνώμη μου. Είναι άλλα εργαλεία τα οποία είναι μεγαλύτερα και πολύ μεγαλύτερου εύρους εργασιών. Πάμε να το δούμε από κοντά. Αξίζει για όποιον ερασιτέχνη και ήμιε επαγγελματία η αγορά του. Όχι παραπάνω όμως. Πάμε να το δούμε από κοντά. Το δράπανό μας είναι αυτό. Είναι ένα πολύ αξιόλογο στην αγορά. Δεν είναι τόσο πολύ δεύτερης ποιότητας. Είναι το Buell, το δικό μου, το BMD 20V, βλέπουμε την επιγραφή του, Milling and Drilling Machine, δηλαδή είναι για τροχή, για λιάνσεις και για διατρήσεις. Έχει τα διάφορα display, το βλέπουμε τώρα συγκεντρωτικά όλο μαζί. Έχει την πλάκα, η οποία είναι, θα μπορούμε να δράσουμε κάθε τι εργαλείο που θέλουμε. Στην συγκεκριμένη περίπτωση έχω απλά μία μέγενη πάνω, μηχανουργική μέγενη, δεν είναι ίδιες με τις δαπέδου, είτε τις πάγκου. Και έχει τους δύο μοχλούς, τους οποίους περιστρέφουμε δεξιά και αριστερά ή εγκάρσια την πλάκα μας, για λόγους είτε λίανσης μιας πλάκας, είτε για διάτρηση με συμμετρικό χαρακτήρα. Πάμε να τα δούμε από κοντά. Αυτό είναι ο κεντρική παρουσίαση του μηχανήματος, είναι η κεφαλή του, όλο αυτό το σύστημα. Η κολόνα συγκράτησης στο πίσω του μέρος. Και η βάση του, η οποία φέρει και την πλάκα που προσαρμόζουμε πάνω τα μέταλλα που έχουμε για κατεργασία. Λοιπόν, πάμε να το δούμε πιο αναλυτικά. Λοιπόν, το δράπανό μας έχει τα δύο βασικά τμήματα. Αυτό είναι η κεφαλή που φέρει και το μοτέρ που είναι εδώ μέσα, το οποίο δουλεύει direct γραναζωμένο με το κεντρικό άξονα μεταφοράς κίνησης στο τσοκ, είτε στα collets, είτε στο fly cut, είτε οτιδήποτε βάζουμε απάνω. Το κουτί αυτό, το οποίο περιέχει και τον εντός εισαγωγικών εγκέφαλο, την πλακέτα που είναι υπεύθυνη για τις στροφές του μηχανήματος, έχει μπροστινή κίνηση και αριστερόστροφη και δεξιόστροφη κίνηση.
το ντίμερ του, το οποίο είναι αυξομοιώνει στροφές. Εδώ υπήρχε ένα μικρό κάλυμα το οποίο δουλεύει αν και εφόσον το κλείσουμε, το οποίο εγώ το έχω καταργήσει και το έχω κάνει απλά μια γέφυρα γιατί δεν με βόλευε. Το display το οποίο είναι υπεύθυνο για την κάθετη κίνηση με ακρίβεια δέκατο του χιλιοστού, είτε σε ίντσες είτε σε χιλιοστά. Έχει την μπαταρία του μέσα εδώ μια CR2032, πάνω κάτω το μπορεί να ρυθμίσουμε τις μικρές υποδιαιρέσεις, να μηδενίσουμε ξανά το κοντέρ μας. Βλέπουμε ότι είναι Morsa 2. Η Morsa 2 είναι ο κόνος που εδράζει εδώ μέσα, για όσους φίλους τυχόν δεν το ξέρουν. Ο τύπος του μηχανήματος είναι ο BMD20V της Buell. Ένα αξιόλογο εργαλείο θα έλεγα. Milling and Drilling Machine είναι ότι και καλά ότι είναι για αλλιάνσεις και διατρήσεις μηχάνημα. Εδώ πάνω, βγάζοντας αυτό το πλαστικό, είναι η βίδα που είναι υπεύθυνη και συγκρατεί το τσόκο όταν θέλουμε να κάνουμε μια αλλαγή. Όταν θέλουμε να το βγάλουμε και να βάλουμε οποιοδήποτε άλλο εργαλείο μπορούμε να φέρει πάνω για κάθε χρήση. Εντός εισαγωγών φυσαρμόνικα το ακορντεόν που λέμε προστασίας. Εδώ μέσα είναι ο άξονας, ο κεντρικός, ο ατέρμονας, που φέρουμε όλη την κεφαλή πάνω κάτω με αυτόν τον λευγέ εδώ, ο οποίος έχει και τις υποδιαιρέσεις του πάνω. Μπορείτε να το μεταφέρετε με ακρίβεια την ώρα που κάνουμε είμαστε σε εξέλιξη μια εργασία μας. Με αυτόν τον τρόπο ανεβοκατεβάζουμε όλη την κεφαλή πάνω. Εδώ ακριβώς είναι το high και low, το drive, η οδήγηση του μοτέρ, η οποία είναι υπεύθυνη, αν δείτε εδώ, έχει μία σκάλα που είναι από 50 μέχρι 1125 στροφές και μία σκάλα που είναι από 100 μέχρι 2.200.000 στροφές. Είναι πάρα πολύ καλές οι στροφές ανά λεπτό, οι οποίες είναι υπεύθυνος αυτός ο μοχλός να επιλέξουμε ένα από τα δύο. Δύο εύρος, το εύρος που έχει το μηχάνημα για να δουλέψουμε ανάλογα το τι κάνουμε. Αυτή η τριάκτινη, ο τριάκτινος λευγές με διαιρούμενες τους λευγέδες είναι αξιοσημείωτο γιατί είναι διαιρούμενη, το έχει προδιαθέσει σωστά ο κατασκευαστής, γιατί αν κατέβεις πολύ χαμηλά στο τραπέζι εδώ μπορεί να σε εμποδίζει ο ένας λευγές να δουλέψεις, αν δουλεύεις ας πούμε σε αυτό το ανεβοκατέβασμα. Οπότε τι κάνεις, απλά τον αφαιρείς και δουλεύεις με τους άλλους δύο. Η κεντρική ροδέλα εδώ τι κάνει. Εγώ τώρα είμαι ελεύθερος να κάνω απλά διάτρηση. Δεν με ενδιαφέρει να κάνω τίποτα άλλο από το να αναβοκατεβάζω με αυτόν τον τρόπο το λευγέ. Μέχρι εδώ όλα καλά. Αν θέλω όμως να κατεβάσω με σωστές υποδιαιρέσεις, τι κάνω. Απλά σφίγγω αυτή τη ροδέλα τελείως και γίνεται αυτή η ροδέλα υπεύθυνη μεταφοράς. Βλέπουμε ότι όσο το κατεβάζουμε, κατεβαίνει και με ακρίβεια πλέον του display το όλος ο άξονας που φέρει πάνω, είτε το collet, συνήθως αυτά γίνονται όταν χρειαζόμαστε να κάνουμε πλάνια ρίσματα στυλ, να πάρουμε λιάνσεις μιας πλάκας, το μηδενίζουμε όπου θέλουμε εμείς και ξανασυνεχίζουμε κατεβάζοντάς το και βλέπουμε ότι με ακρίβεια πλέον τεράστια ανεβοκατεβαίνει ο άξονας μας κάτω. Αν έχουμε τελειώσει τη χρήση μας, απλά κλείνουμε αυτή τη ροδέλα και επιστρέφει μόνος του με ένα ίσως ελαττήριο μέσα έλξης, γυρίζει ξανά πίσω όλος ο άξονας. Ο άξονας αυτός έχει ένα αρκετά τίμιο βραχίωνα, ένα γενικό χοντρό άξονα, αυτό δεν το παρουσιάζει το δράπανο, αυτό είναι και το στασίν του, το οποίο αυτό μας περιορίζει όσο μπορεί τους κραδασμούς. Αν ήταν ένα δύνατο κομμάτι εδώ, άξονα θα περιόριζε πάρα πολύ τους κραδασμούς. Επειδή λέω τα εργαλεία μας πρέπει να είναι πολύ καλά, αυτό είναι ένα τσόκ που έχω επιλέξει εγώ από την αγορά, το οποίο είναι αρκετά δυνατό και αρκετά καλό, πολύ καλής ποιότητας, εξαιρετικά ακριβό. Καλό είναι όμως οι αγορές μας να είναι σιγά σιγά καλύτερα, δειλά δειλά και σωστές. Δηλαδή αν δούμε και το ανοίξουμε, εδώ είναι τα δύο κουμπιά να το ανοίξεις, το κόκκινο που σταματάνε όλα και το πράσινο που δίνει την κίνηση. Βλέπουμε ότι αυξομοιώνουμε. Το οποίο αυτό είναι το panic button, το οποίο σε μια δύσκολη κατάσταση, σε ένα είτε γάτζωμα του κόλετ είτε οτιδήποτε, ένα μπλέξιμο, απλά με ένα πάτημα σταματάνε όλα. Μετά το ανοίγουμε, ξαναδίνουμε manual με το χέρι μας την κίνησή του. Είτε μπορούμε να το ανοίξουμε και να το κλείσουμε εμείς από εδώ. Άρα, αυτό που έχει απ' έξω το συστηματάκι είναι ένα κουμπί πανικού. Εδώ έχει ένα λευγέ τον οποίο κλειδώνει ουσιαστικά
το πάνω κάτω της μεταφοράς της κάθετης μεταφοράς όλου του άξονα, ο οποίο τι έχει αυτό ως σήμαντρο. Αν θέλουμε για κάποιο λόγο, κλειδώνοντας, να πλανιάρουμε ένα κομμάτι το οποίο δεν θέλουμε να μεταφερθεί καθόλου από την αρχική μας μέτρηση, ο κεντρικός άξονας, κλειδώνουμε πλέον εδώ, δεν κινείται πλέον τίποτα και μεταφέρουμε το τραπέζι του φρεζοδράπανου δεξιά-αριστερά και έχει ακριβώς την ίδια μεταφορά χωρίς να αλλοιώνεται η απόσταση του βραχίωνα του τσοκ. Λυνοντάς το λοιπόν και αφαιρώντας και εδώ τη σύσφυξη του κεντρικού άξονα, έχουμε ξανά την εύκολη μεταφορά δεξιά-αριστερά πάνω-κάτω του κεντρικού μας άξονα. Αυτά από την κεφαλή. Η κολόνα στήριξη είναι αρκετά στιβαρή. Είναι ένα μηχάνημα το οποίο, αν θυμάμαι καλά, στην αγορά του που είχα δει το μάνιο, δεν θυμάμαι το ακριβώς, είναι γύρω στα 140 κιλά. Και κάτω, το κάτω του μέρος είναι το τραπέζι. Εδώ θα δει κάποιος εμπειρικά πλέον και την ικανότητα του κάθε εργαλείου. Αυτό είναι ένα μικρό ουσιαστικά τραπέζι. Έχει τις δύο γλίστρες. Ρυθμιζόμενες με τα χρόνια, εδώ ακριβώς είναι οι σφήνες μέσα, που αποκτούν κάποια κενά με τα χρόνια τα μηχανήματα ανάλογα τη χρήση. Σε ένα αναστέχνη δεν ισχύει τόσο αυτό και παίρνει τα μπόσικα. Εδώ είναι οι δύο σφιχτήρες που κλειδώνουν ουσιαστικά το τραπέζι να μην λειτουργούν αυτοί οι άξονες όταν έχουμε υπολογίσει το σημείο που θα κόψουμε. Και ακριβώς στο πλάι από κάτω, εδώ, έχει τους άλλους σφιχτήρες που κλειδώνουν τη μεταφορά της εγκάρσιας κίνησης. Αυτός εδώ ο μοχλός μεταφέρει το τραπέζι από μέσα προς τα έξω ή αντίστροφα. Το τραπέζι φέρνει κάποιους διαδρόμους εδώ, τα οποία μπαίνουν οι ανάλογες βίδες και κλειδώνουν τα εργαλεία που θέλουμε απάνω. Δεν είναι απαραίτητα ότι θα έχουμε μια μέγενη ίσως ή ένα διαιρέτη, ο οποίος είναι κεφάλαιο από μόνος του αυτός. Αυτός είναι ένας διαιρέτης. Διαιρέτης τι σημαίνει? Γυρίζουμε όταν θέλουμε να κάνουμε μια κυκλική διάτρηση με ακρίβεια μυρών, με τεράστια ακρίβεια. Μπορούμε να γυρίσουμε, να κλειδώσουμε τα αυτιά και να κάνουμε δουλειά πάνω στο διαιρέτη μας εδώ, διατρήσεις με μεγάλη τεράστια ακρίβεια. Τεράστια, ακόμα και γρανάζι μπορεί να φτιάξεις. Όχι ακόμα, γρανάζι φτιάχνεις με ένα διαιρέτη. Μου έχει χρειαστεί και το έχω κάνει αρκετές φορές. Εδώ είναι η πλάκα, βλέπουμε ότι έχει έναν μόνιμο χάρακα πάνω, ένα μόνιμο πίνακα με υποδιαιρέσεις, έχοντας εδώ ακριβώς και το σημείο που είναι η μέτρηση. Τα κλειδώματα που θες να, αν θες να κλειδώσεις το σημείο μεταφοράς, να έχεις ένα stop, λύνεις απλά τη βιδούλα την Allen, μεταφέρεις εκεί που θέλεις να δουλέψεις, οπότε όταν θα γυρίσει και θα κουμπίσει εδώ στο κεντρικό σημείο το κομμάτι αυτό, θα σταματήσει και η μετακίνησή σου. Όλοι οι λευγέδες πάνω φέρουν ένα ωραίο καρέ άξονα από κάτω, τίμιο, και μια μετατόπιση πλήρη ελεγχόμενη. Αυτά νομίζω από το μηχάνημα, έτσι, εντελώς περιεκτικά. Έχει μεγάλη, ίσως να μου έχουν ξεφύγει κάποια πράγματα, δεν καλύπτονται σε ένα βίντεο όλα. Έχει και αυτό τη συντηρησούλα του, πολλές φορές τα καρέ από κάτω, τους ατέρμονες, τους γρασάρω, τους καθαρίζω και τους φυσάω και τους γρασάρω, για να είναι καθαρό το μηχάνημά μας. Αν δείτε και το πάτε τελείως μέσα, εμφανίζεται και η πλάκα που εδράζουν το τραπέζι του φρεζοδράπανού μας. Αυτά θέλουν καθάρισμα και λύανση τακτικά. Το κακό που έχουν αυτά τα εργαλεία με κάτι τέτοιους παππούδες ή διαφορά είναι ότι αυτά εδώ είναι επισκληρημένα. Αυτό εδώ δεν θα χαλάσει ποτέ στο συγκεκριμένο τόρνο. Εδώ δεν είναι επισκληρημένα. Όπως και σε διάφορους τόρνους που κυκλοφοράνε αυτού του είδους. Άρα θέλουν μεγαλύτερη προστασία από εμάς. Αυτά από το μηχάνημα. Έχω βάλει ένα δικό μου, με δικό μου τρόπο εδώ, ένα LED, το οποίο με βοηθάει πολύ στις μετρήσεις. Καθότι μεγαλώνουμε σιγά σιγά και δεν βλέπουμε. Αυτά από τη μηχανή γενικά. Τώρα είναι το πιο σημαντικό κομμάτι, θα έλεγα. Αυτή είναι απλά η μηχανή. Την πήραμε. Την έχουμε στην κατοχή μας. Αρχίζουν τα όργανα όμως εδώ. Τα όργανα τι σημαίνει? Αρχίζουν οι περιφερειακές αγορές για να κάνεις όμορφες δουλειές και να μπορείς να πιάνεις ό,τι εργασία θέλεις.
Είναι η γενική μέγενη, αυτές λέγονται μηχανολογικές μέγενες. Αυτή είναι από τις πιο φθηνές αγοράς. Υπάρχουν πολύ μεγαλύτερες πλάκες που δεν έχουν απολύτως καμία μετατόπιση κατά το σφίξιμο. Η μικρούλα μου, η πρώτη που είχα πάρει, την οποία την έχω λίγο απόστρατη. Ο διαιρέτης, ένα εξαιρετικά σημαντικό εργαλείο. Νομίζω ότι θα είναι από τις πρώτες αγορές σας, αν έχετε στην κατοχή σας πλέον ένα φρεζοδράπανο. Οι γέφυρες συγκράτησης, αυτά τα εργαλεία είναι χρυσά. Αυτά τα εργαλεία είναι χρυσά. Τι μας κάνουν αυτά εδώ? Πρέπει να δούμε άλλα βίντεο βέβαια. Αυτό είναι ένα εξάρτημα το οποίο παίρνει στην ανάλογη ντίζα και με αυτά εδώ τα παξιμάδια τα περνάς κατά αυτόν τον τρόπο από κάτω στη μηχανή. Σφίγγεις εδώ ακριβώς την ντίζα που θέλεις και συγκρατείς με συστοιχεία τη γωνιακή σιαγόνα και το πάνω σημείο. Συγκρατείς τα διάφορα εργαλεία που θέλεις με ακρίβεια να μην κουνιώνται καθόλου. Αυτό είναι οι τροχαλίες υποδιαίρεσης στο διαιρέτη μας. Όταν φτιάχνεις διάφορα, έχει αρκετούς. Όταν κάνεις διάφορα, θέλεις συμμετρικές εντελώς μεταφορές του μήλου, ο οποίος είναι, έχει μέσα μια στοιχεία εργαλείων που κουμπώνει εδώ στις τρύπες και κάνεις τη μεταφορά σου όταν θες να κόψεις ένα γρανάζι, που εκεί μετράνε ακρίβειες πλέον δέκατο του χιλιοστού και εκατοστό του χιλιοστού. Αυτά από εδώ και πάμε να σας δείξω και το ντουλαπάκι μου με τα εργαλεία που έχω ήδη στην κατοχή μου. Αν γυρίσουμε γύρω γύρω την αποθήκη θα βρούμε και άλλα εργαλεία του φίλου μου, του φρεζοδράπανου. Εδώ είναι τα κατσαβίδια που χρειάζομαι, τα κλειδιά, τα γαλλικά και τα γερμανικά που χρειάζομαι πολλές φορές. Αυτό είναι το κλειδί για τα κόλετ. Τα κόλετ είναι μοναδικής χρήσης. Δεν μπορείς να πλανιάρεις ένα εργαλείο, δεν μπορείς να κάνεις λιάνσεις με αυτό το τσόκ. Είναι λάθος. Αποτελεί κραδασμούς, μέσα του κατά τη λειτουργία οι κραδασμοί μπορούν να λύσουν από πάνω ή να μετατοπίσουν ελάχιστα το κονδύλι και να χάσουμε κάθε εργασία που κάνουμε από το τίποτα. Πάμε να δούμε τον πίνακα που έχω, το ντουλαπάκι, με τα περιφερειακά του εργαλείου. Φεύγοντας λοιπόν από το φρεζοδράπανό μου, εδώ ακριβώς είναι τα διάφορα παχύμετρα που χρειάζομαι, τα σπυρόμετρα, τα φίλερ, μέσα εδώ έχει διάφορες άλλες, τα μικρόμετρα, κυλινδρόμετρα και σία. Και πάμε στο σημαντικό κομμάτι που δεν είναι τίποτα άλλο από αυτόν εδώ, το φοριαμό. Αυτός παιδιά ο φοριαμός είναι αποκλειστικά και μόνο για το φρεζοδράπανό μου. Δεν κάνει για καμία απολύτως άλλη χρήση. Ανοίγοντάς το λοιπόν, θα δούμε σιγά σιγά, όσο μπορούμε βέβαια σε αυτό το βίντεο, τα εργαλεία που χρειάζεται να έχεις στην κατοχή σου όταν και εφόσον ξεκινάς το ταξίδι του φρεζοδράπανου. Βλέπουμε διάφορα εργαλεία τα οποία είναι και τα κόλετς. Αυτά εδώ μπαίνουν σε αυτό εδώ μόρσα 2 που είναι το μηχάνημα. Προσαρμόζεις, βγάζεις το τσόκ από πάνω που έχουμε τώρα, προσαρμόζεις αυτό το εργαλείο και ανάλογα το κόλετς, ανάλογα το κονδύλι είτε το τρυπάνι που θέλεις, προσαρμόζεις και το κατάλληλο κόλετ. Εδώ βλέπουμε ότι τα κονδύλια πλέον διαφοροποιούνται πάρα πολύ μεταξύ τους. Έχει κονδύλια πλευρικής ξεχοδρίσματος που λέμε, παραδείγματος αυτά που έχουν το καρεδάκι στο πλάι. Αυτό συγκεκριμένο είναι τετράφτερο. Είναι της μόδας τα τετράφτερα, δουλεύουν πάρα πολύ καλά. Είναι για ξεχόνδρισμα. Αυτό δουλεύει πλευρικά πολύ καλά και είναι όταν κάνουμε το γενικό στην αρχή πάρσιμο ενός μετάλλου, τις γενικές κατεβάσματα. Συνεχίζοντας, βλέπουμε ότι αυτό δεν το έχω δουλέψει καν, ας πούμε. Είναι ένα δύφτερο κονδύλι. Έχει και πολύ μεγαλύτερα, ας πούμε αυτό εδώ είναι ένα θηριάκι που είναι για γενικές, ειδικά στο αλουμίνιο, με βοηθάει πάρα πολύ. Έχει μικρές και μεγάλες προεκτάσεις, δηλαδή αυτό εδώ είναι εργαλείο το οποίο το πιάνεις πάνω στο κόλετ και μπορείς να ευθυγραμμίσεις ουσιαστικά όσο γυρίζει, βλέπετε ότι παρακεντρίζει μόνο του, όσο γυρίζει και ενοποιηθούν αυτά τα δύο είμαστε απολύτως κεντραρισμένοι. Βοήθεια κεντραρίσματος μας κάνει και αυτό το εργαλείο. Έχει πάρα πολλά εργαλεία που μπορείς να ξεκινήσεις να κάνεις δουλίτσες και έχοντας αυτές εδώ τι
τις μπήλες, τους άξονες με τις μπήλες, ανάλογα το τι θες να κεντράρεις ουσιαστικά όταν θες να κάνεις κυκλικές μετρήσεις, ώστε να μπορείς να κάνεις μετά συμμετρικές εφαρμογές. Έχω κατασκευάσει κάποια κομμάτια μόνος μου, κάτι fly cut. Εδώ είναι το boring με μόρσα 2 κατευθείαν μόνο του πάνω, το οποίο μπαίνουν τα κοπτικά και κάνεις λιάνσεις σε μια πλάκα, ας πούμε. Μπορείς να κάνεις και διατρήσεις, μπορείς να κάνεις εσωτερικές εφαρμογές, να ανοίξεις μια τρύπα εντελώς συμμετρικά, ένα πολύ καλό ποτηριοτρύπανο. Είναι θησαυρή εδώ μέσα. Έχω εδώ ένα fly cut, το οποίο το είχα πάρει, που περιστρέφεται κατά αυτόν τον τρόπο και κατεβάζεις ομοιογενή όμορφα μια οποιαδήποτε πλάκα. Διάφορα ποτηριοτρύπανα, διάφορα εργαλεία ξύλου που μπορούμε να δουλέψουμε άνετα αν θέλουμε, αν χρειαστεί. Αλλά το μεγαλύτερο βάρος για μένα είναι σε αυτά εδώ τα εργαλεία. Δηλαδή αυτό το εργαλείο εδώ, για να το πάρει κάποιος, αυτό που βλέπετε εδώ μπορεί να χρειαστεί και 60 ευρώ. Είναι ένα τετράφτερο κονδύλι εξαιρετικής ποιότητας. Πανάκριβο είναι και αυτό. Γι' αυτό σας λέω ότι, δηλαδή, ας πούμε ότι αυτό το ντουλάπι εδώ, βλέπουμε εδώ εργαλεία τα οποία μπορούμε να ξεπερασιάσουμε μια τρύπα και να την καθαρίσουμε στο τέλος. Είναι εργαλεία τα οποία είναι, θα έλεγα ότι αυτά έτσι όπως τα βλέπετε, μπορεί να στοιχίζουν και 600 ευρώ. Για το λόγο του ότι είναι κομμάτι-κομμάτι και είναι, δηλαδή, παράδειγμα, ένα κονδύλι σαν αυτό εδώ, το οποίο είναι κοβαλτίου, είναι εξαιρετικά, σπάει πολύ εύκολα, να ξέρετε. Αυτά θα τα δούμε σε άλλα βίντεο, αλλά είναι εξαιρετικές, έχει εξαιρετικές δυνατότητες. Μπορεί να ξεχοντρήσεις κάτι εξαιρετικά πιο γρήγορα από ένα κονδύλι σαν αυτό. Αυτό μπορεί να στοιχίζει και 30 ευρώ. Όλα αυτά τα κομμάτια είναι σιγά σιγά, βέβαια, τα έχω αποκτήσει και εγώ, μην κάνω τον πονηρό, έτσι. Δεν περισσεύει σε κανένα τίποτα. Κάτω κάτω είναι οι μανέλες μου, είναι διάφορα εδώ τα πιο χύμα, τα πετάω εκεί μέσα λόγω έντασης κάποια στιγμή. Και ούτω καθεξής. Εδώ είναι τα βίντια που μπαίνουν στο boring που έχω, που κάπου βόσκει τώρα εδώ μέσα και αυτό. Νομίζω ότι αξίζει τον κόπο σιγά σιγά να παίρνετε κομματάκι κομματάκι. Τα βασικά που θα έλεγα θα μπορούσε κάποιος να έχει στην κατοχή του είναι το κεντράρισμα του κύκλου, το περιφερειακό κεντράρισμα όταν κάνουμε κάποιο κύλινδρο, επεξεργαζόμαστε, και κάποια κονδύλια στην αρχή, μη 6, μη 8, μη 10 θα έλεγα. Νομίζω ότι με αυτό το ξεκίνημα, εδώ βλέπουμε έναν εξολκέα, με αυτό το μικρό ξεκίνημα θα κάναμε νομίζω καλή δουλειά. Και ένα σετάκι αγορά, σετάκι κόλετ, ανάλογα το τι φοράει το κάθε μηχάνημα. Ας πούμε ότι η μηχανή αυτή φοράει μόρσα 2. Δεν θα μπορούσε κανείς να πάρει οποιαδήποτε μόρσα. Ας πούμε ότι το θηριάκι μου, ο τόρνος μου, ο οποίος φοράει και αυτός ένα εξαιρετικό τσοκ πάνω, αν το βγάλω, αυτή η μόρσα που θέλω να δείτε είναι μόρσα 4. Δηλαδή αν τη βάλεις δίπλα-δίπλα, δεν έχει απολύτως καμία σχέση με ένα θηρίο. Άρα βλέπουμε το σοβαρό μας είναι αμέσως να δούμε MITAF 2 και έχουμε στο νου μας κατευθείαν ότι ο κόνος της μηχανής είναι για μόρσα 2. Πολύ βασικό, και ό,τι αγορές κάνουμε πάνω σε αυτό. Είναι νομίζω μια μικρή παρουσίαση αυτού του μηχανήματος. Είναι ατελείωτος ο κόσμος και πανέμορφος του φρεσβοδράπανου. Κάνεις ό,τι θέλεις πάνω σε αυτό. Και αξίζει ένας φίλος ο οποίος έχει έναν τόρνο να έχει στην κατοχή του και το επόμενο κομμάτι του, το οποίο είναι το φρεσβοδράπανο. Είναι ένα ζευγάρι το οποίο είναι ένα απόσπαστο κομμάτι το ένα από το άλλο για μένα. Το σίγουρο μέσα από αυτό το βίντεο είναι ότι έχω ξεχάσει πάρα πολλά πράγματα. Μάλλον όχι, έχω ξεχάσει. Δεν χωράνε σε ένα βίντεο να τα παρουσιάσουμε. Ο κόσμος του φρεσβοδράπανου είναι τεράστιος και πολύ όμορφος. Θα σας λύσει τα χέρια σε πάρα πολλά πράγματα. Σε κάθετε, σε διατρήσεις, σε πολύ τέλεια σπυρώματα. Όταν θες να κάνεις ένα σπύρωμα σοβαρό,
το οποίο σου έχει χαλάσει στο αυτοκίνητό σου, στη μηχανή σου, είναι πολύ σοβαρό γιατί εξασφαλίζει 100% την παράλληλη κίνηση ή την κάθετη κίνηση με την κεφαλή από το τραπέζι που εργάζεσαι. Έχει πολλές εφαρμογές. Το τέλειο για μένα, για οποιοδήποτε χομπίστα, δεν μιλάω για επαγγελματίες, ποτέ δεν θα το έκανα αυτό, είναι ότι ό,τι έχεις στο μυαλό σου μπορείς να το υλοποιήσεις. Το τεράστιο φάσμα αυτό θα σου το προσφέρει ο Τόρνος σε συνεργασία με το Φρεζοδράπανο. Θα δείτε όσοι φίλοι έχετε εμπλακεί τώρα σε αυτόν τον κόσμο, σε αυτή την απόκτηση, ότι όντως είναι έτσι όπως το λέω. Θα κάνεις πολλές δουλειές στο μυαλό σου, οι οποίες μια συμμετρική χάραξη, δεν πας την κάνεις εδώ, στον Τόρνο. Βέβαια, μπορείς να βάλεις στο μυαλό σου να δουλέψει και να κάνεις πολλές εφαρμογές γύρω-γύρω από τον Τόρνο και να επεκτείνεις τη δουλειά του Τόρνου. Απλά το Φρεζοδράπανο θα τα δώσει πολύ εύκολα. Ας πούμε, όπως έχω κάνει εγώ στο παρελθόν και το έχω χρειαστεί πάρα πολλές φορές, είναι αυτό εδώ το εργαλείο. Για όσους φίλους φαντάζομαι το γνωρίζουν πολύ, άλλοι μπορεί να μην το γνωρίζουν, είναι εφαρμοσμένο, ακριβώς κομμένο, φτιαγμένο πάνω στον τόρνο μου και μπορείς να κάνεις κύκλους, να κάνεις μπίλιες πάνω στον τόρνο, ο οποίος όπως είναι δεν στο προσφέρει. Αυτό είναι πατέντα. Δεν υπάρχει έτοιμο, θα το φτιάξει ο καθένας μόνος του. Με ρυθμιζόμενο τον κύκλο, την περιφέρεια του κύκλου που τροχίζεις και διάφορες τέτοιες εφαρμογές. Μπορείς, αν δεν μπορείς να αποκτήσεις ένα φρεζοδράπανο, μπορείς να επεκτείνεις τον τόρνο σου με κάποιες έξυπνες μικρές μεταβολές του. Να είστε καλά, έχουμε πολλά βιντεάκια με το φρεζοδράπανο, απλά το έκανα γιατί μου το ζητήσανε πολλά παιδιά. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.